μια έκθεση που την περίμενα, την είχα μάθει από το εξωτερικό και ήθελα πάρα πολύ, όχι τόσο για μένα, όσο για το γιο μου. Με κεντρίζει πάρα πολύ όλο αυτό που συμβαίνει έξω από μας και που μπορεί να μας επηρεάζει, όχι μπορεί, μας επηρεάζει σίγουρα. Σε κάτι τέτοια γίνεσαι ξανά παιδί. Σου ξυπνάνε και οι αναμνήσεις σου από όταν ήσουν μικρός και άκουγες για τους αστροναύτες και έβλεπες τις ταινίες. Άγγιξα τη σελήνη. Ειλικρινά υπάρχει ένα κομματάκι πραγματικό της σελήνης που εκτίθεται μέσα. Είναι μια μοναδική εμπειρία για τα παιδιά αλλά και για τους ενήλικες που κρύβουν μέσα τους παιδιά.